Άντε καλημέρα. 8η βόλτα Βαρικού. Πάμε να βαρέσουμε ανηφόρες. Σήμερα είναι η πρώτη φορά του Αχιλλέα που θα ήρθε σε αυτό το μέρος. Θέλει να τα δει όλα. Θα πάμε να τον κάνουμε tour, εμείς οι παλιοί πλέον. Ωραία. Πάμε να περάσουμε ωραία, πάμε να γραφτούμε τώρα. Αργήσαμε λίγο, η ώρα είναι 10 και κάτι. Λίγο καθυστερήσαμε, ο κούκλος πίνει βενζίνα εκεί. Άϊπνος. Έχουμε δύο άτομα που δεν έχουν κοιμηθεί καθόλου. Τώρα μέσα στο αμάξι κοιμόντουσαν. Λοιπόν, πάμε και θα δούμε. Πάμε για εγγραφή. Ωραία το τσάκαλο. Ωραία, γιατί έχει σκόνη. Άχα μέσα έβρεξε λίγο. Έχει σκόνη όμως. Εδώ λίγο χαμούλης. Εντάξει, είναι τόσο αργά που δεν έχει κόσμο πλέον εδώ. Όλοι μέσα στο βουνό είναι. Για να δούμε. Το μπαρ αυτό πρέπει να δούλεψε καλά το βράδυ. 10 μπύρες, 15 λεπτό. 15 ευρώ 10 μπύρες. Μια χαρά προσφορά είχαν. Φαντάζομαι εδώ έγιναν τύρλα όλοι. Γι' αυτό χθες οι άλλοι βάζανε μέσα στα λάστιχα. Γι' αυτό ο Σάβρας χθες έβαζε στα λάστιχα. Ωραία. Λοιπόν, για να πάω να γραφτώ. Δεν είμαστε οι μόνοι που είναι καθυστερημένοι εδώ. Έχει κόσμο που αργήσαν κι αυτοί. Τι λέει Αχιλλέα? Μυρίζει ωραία? Μυρίζει ωραία το μέρος? Διχρονίλα. Το τέτοιο είναι ρε. Ρε το μετάλλιό του ρε χάλασε ρε. Κοίτα εδώ ρε. Χάλασε το μετάλλιο του Γιώργου ρε. Όχι ρε Γιώργο, χάλασε να το. Έχει έχει ζέστη. Πάμε. Αποφασίσαμε, κάποιοι θα πάνε δεύτερο, κάποιοι πρώτο. Οι κουρασμένοι, οι συνηθισμένοι θα πάνε στο δεύτερο. Θα κάνουν μόνο αυτό. Εμείς θα προσπαθήσουμε να δείξουμε στον Αχιλλέα όλα τα ωραία εδώ. Αλλά είπαμε 2 φορές βαράμε ανηφόρα, δεν ανέβηκες, φεύγουμε. Για να μπορούμε να προλάβουμε, γιατί η ώρα έχει φύγει. Η ώρα έχει φύγει. Αυτό ήταν το ανέβασμα του τερματισμού, κάτι τέτοιο θυμάμαι. Από εδώ εντάξει έχει πολλά ανηφοράκια προς το ανεφοδιασμό, προς τη γραμματεία να το πω έτσι. Το χώμα βλέπω είναι αφράτο, ωραίο, δεν έχει σκόνη, ενώ εκεί πρόλαβε και ξεράφηκε. Φαντάζομαι μέσα στο βουνό θα έχει λάσπες, όχι σκόνη. Και πού διαχωρίζεται το πρώτο και το δεύτερο? Κάπου έχει, να στρίψουμε. Πήρα παραφού για τη μηχανή, μάγκες, και νερό για μένα δεν έχω πάρει. Λοιπόν, η πρώτη βόλτα είναι από εδώ. Χωριζόμαστε και πάμε από εδώ. Πήραν έτσι γύρω, δεν ήταν από εκεί που μπαίνει συνήθως για το πρώτο. Μας κάναν το κύκλο και μπαίνουμε, λογικά έχει κάτι καινούριο μπροστά. Από την αλήθεια δεν πολύ κοιτάω πράγματα για να μην ξέρω. Μ' αρέσει να πάω στο άγνωστο. Δεν κοιτάω τι έχει, πώς ανεβαίνουνε. Δεν τα κοιτάω αυτά. Λοιπόν, θα μείνω στο βουνό και θα το ξανανάψω. Λογικά έχει κάτι καινούριο. Έχει
μάγκες. Δεν το περίμενα αυτό. Οκ, στασιάκι στα μπροστά μας. Το μικρό το αδελφάκι, όχι αδελφάκι, αυτός πρέπει να είναι και ο μπαμπάς, ο δικός μου. Το μικρό μου είναι μπαμπάς πλέον, σε λίγο θα γίνεται και παππούς σε άλλες γενιές. Ωραία νεράκια. Ωραία νεράκια. Κάρτα από εδώ λέει. Έχω ομιδάκι μέσα στα... Πώς μπαίνει ρε, φόρεσα μάσκα ρε που να μην γίνονται αυτά και μέσα έχω μυδάκι. Από πού μπήκε? Όπα, το χάσα. Μες στο βουνό θα έχει λάσπες μάγκες. Θα έχει. Από εδώ νομίζω έχω κατέβει. Από εδώ πρέπει να έχω κατέβει. Πω. Λοξά.
πες. Λίτσα καλή. Δεν είμαι ζεστός, δεν μπορώ να ισορροπήσω. Πολύ ξύλο. Σαν σαρανταποδαρούσα το ανέβηκα. Κουράστηκα, μπορώ να πω. Ρε εσύ, πάνε τα χέρια μου. Ο Αχιλλέας που είναι? Το λάστιχο φυσάει. Ο Αχιλλέας που είναι? Ρε εσύ, πέθανα ρε. Κοίτα εδώ τι έχει. Αυτά τα χαρτ είναι εξτριμάκια ρε. Αυτά τα χαρτ είναι σαν extreme. Έτσι πάει, Έτσι πάνω πάει. Νάτος, έπεσε ρε. Έπεσε γάμο του. Μάγκες, προφάω. Μπράβο ρε τσάκαλε. Γεια σου ρε Γιώτα ρε. Είναι, για αρχή μαλάκα δεν έχω χέρια πλέον. Καλό ζέστανα. Μπράβο ρε κομμάντα. Βλέπεις εσύ με αυτό το λάστιχο σου, κουβάλα. Είναι πολύ καλό. Λαστιχάρα, αποκαλώνω μερικές φορές. Κάτσε, ακόμα δεν είδες ωραία. Το λάστιχο πάντως είναι για εδώ. Σούπερ.
Ναι ρε, Δευτέρα. Ωραίο. Έχει ζέστη μάγκες. Ή επειδή φάγαμε ξύλο έτσι στην αρχή, αποζεστάθηκα λίγο. Και δεν έχω πάρει νερό ρε. Γαμώτο. Είναι χωρίς νερό. Ωραίο χαρντάκι αυτό. Πολύ ωραίο. Ωραία, φαινόταν η τρυπάρα. Φαινόταν τρυπάρα. Κοιτάξτε ομορφιά. Κοιτάξτε ομορφιά. Αυτό νομίζω κάτι μου θυμίζουν αυτά. Αυτό κάτι κάπου το ξέρω. Σαν κερκίδες είναι σε εμάς. Πρέπει να έχουμε ανέβει από εδώ. Αυτό πρέπει να είναι το normal από εκεί που έρχεται. Το έχουμε κατέβασμα. Το έχουμε κατέβασμα αυτό. Ναι μάγκες, από εδώ το ανεβαίναμε αυτό. Φοβερό. Φοβερό. Άντε γεια ρε. Άντε γεια, κοιτάξτε εδώ. Βγάλαμε φωτιά στα φρένα. Τέλειο. Ναι, τώρα έτσι όπως είναι βρεγμένο, Αχιλλέα θα είναι πολύ. Και λέει ότι έχει πάρα πολύ κόσμο κολλημένο πάνω. Πάμε από εδώ. Δεν το έχω κάνει. Κοιτάξτε μάγκες, μιλάμε για λασπούρα, όχι μαλακίες. Φαντάζομαι το Ηλία τώρα τι είναι.
κατέβηκε, λέει, γίνεται, λέει, πανηγύρι εκεί πέρα στις πέτρες. Κοιτάξτε εδώ, δεν θα περάσουμε κι εμείς καλύτερα. Κοίτα εδώ βούρκος. Ναι μάγκες, είναι δύσκολο, φαντάζομαι το ηλία τώρα πόσα είναι. Άντε γεια! Άντε γεια είναι! Άντε γεια είναι. Αυτό τι είναι, μπαμπί? Τι είναι αυτό εδώ, καβάτζα από εδώ? Κοίτα που μπήκε. Φανταστείτε μάγκες, κάνανε καβάτζα στο χάρ. Άιντε! Γι' αυτό κάναν καβάτζα μάγκες. Εκεί μέσα σίγουρα θα βουλιάξει. Ναι, αλλά δες τα δέντρα, βγάλεις τα μάτια ρε. Να έρθουμε να το βγάλουμε, μπάμπι? Έλα! Έλα! Όχι, όχι, Αχιλλέα, είναι όλο τέτοιο εδώ. Εδώ, έτσι. Εκεί. Θα βουλιάξουμε, ξέρω εγώ. Τώρα εσύ το ανέβηκες δηλαδή και μετά μας στέλνεις από καβάτζα. Λοιπόν, έλα καυγαζάρα! Δεν πήγε η καυγαζάρα. Δεν πήγε. Το βγάλε το γκας-γκας! Το έβγαλε! Για να ανέβω εκεί. Το βγάλε η γκας-γκαζάρα μου ρε. Γίναμε πάντως. Άντε γεια. Μιλάμε για βούρκο μάγκες εκεί. Βούρκο, όχι χαζομάρες. Πάω να βοηθήσω. Στάσα μπαμπί. Ας έρχομαι κι εγώ. Εκεί με κατέβησε εκεί πάνω. Πιάσου πάνω στο κλαδί. Έλα. Πάμε. Αχιλλέα, πρώτη βάλ του, Έλα. Βενζίνα μήπως έκλεισες? Είχα κλείσει πριν. Ένα.
2, πάμε! Μπράβο ρε μαχήμια! Άιντε πάμε γας. Όπα! Θέλει ξανά σε βούρκο να μπει ρε. Πώς το χάραξε αυτό ρε παιδιά. Αυτό δεν το έχω ξανακάνει. Και άλλη καβάντζα. Πάω μέχρι και αν το δω βαθύ θα πάω από δίπλα. Είναι με στροφή. Θα πάω από δίπλα. Έτσι. Πολύ κλειστό μάγκες. Στην αρχή πολύ λάσπη. Το ασφόδουτρο τώρα είναι πολύ ωραίο προς το παρόν. Δεν έχει τελειώσει ακόμα. Καλό! Τι λέει? Ζόρικο φαίνεται, Ζόρικο φαίνεται. Εντάξει, εκεί στο τελείωμα δεν σε κάνει αεροπλανικό. Το τελείωμα τι? Φάγαμε τις δυνάμεις μας εκεί στη λάσπη. Μπράβο. Έλα τότε! Άιντε! Τρελάθηκε. Οπ. Πώς το λέμε, τρίτωσε το κακό. Έτσι, κοίτα, από εκεί μέσα. Από εκεί πάντε ρε, να, από εκεί. Δες τι ωραία γραμμή, παίρνεις φόρα και δώσ' το εδώ ευθεία πάνω. Όπως πάει αυτός. Ναι, πιο πέρα θέλει, εκεί στο δεύτερο δέντρο, τρίτο. Γιώργη Δημό, όλοι έτσι. Απλά ήθελα να σε παρέμβει, μου Τι είναι αυτό ρε, τρακτέρ. Πώς το ανέβηκες? Κανάλια από τη Θεσσαλονίκη. Αυτό ανεβαίνει και συνεχίζει από πάνω και κατεβαίνει. Μπράβο ρε τσάκαλε. Μπράβο Δήμο! Τι θα αφήσεις? Ωραία! Τέλειος! Πάμε Λαγέ! Έτσι όπως ξέρει! Πάμε Λαγέ, έτσι από εδώ! Έλα, το έβγαλε.
Όχι ρε πούστη, πώς τραβοπάτησα στην κολόπετρα. Πήγαινα τόσο ωραία. Ήρεμα. Ξέρεις με τη φόρα ερχόμουνα και με πέταξε ρε. Ωραίο το φιλαράκι. Μάγκες, είχα μια φόρα, δηλαδή έλεος. Έλεος. Μπράβο τα αγόρι μου! Μπράβο τα αγόρι μου! Μπράβο ρε το γαϊδουράκι μου! Μπράβο! Χωρίς κούραση. Πολύ καλό. Πολύ καλό. Αν δεν είχε τη φλιμπερόπετρα εκεί, αλλά πιο πολύ με τρόμαξε η ρίζα που είχε, νόμιζα ότι θα πιάσει το πόδι μου, αλλά δεν πειράζει. Πολύ καλό. Έβαλα λεπτά σε ένα σημείο του σκοτού. Το ανεβήκαμε και τώρα το κατεβαίνουμε. Είπαμε όποιος δεν ανεβαίνει με τη δεύτερη, και άλλοι θα κατεβαίνουν να τον παίρνουν. Όχι από πίσω, απλά θα τον παίρνουν και θα φεύγουν. Παιδιά, σκύλιασε τον γκας εδώ ρε. Χωρίς πολλά. Εκείνη την πέτρα, πάτερ, πρέπει λίγο να την σπάσεις, τη φλιμπερόπετρα, και μετά θα είναι ένα γκαζερό super duper. Δεν το βλέπω, πάμε. Λοιπόν, πάμε να πάρουμε τον Αχιλλέα και πάμε στο επόμενο. Αφού ήρθε μέχρι εδώ. Έλα. Πόσες έκανες? Πόσες προσπάθειες έκανες? Είπαμε 2 και κατεβαίνουμε. Εντάξει, άντε άλλη μία έτσι, για πάρτι σου. Για ζευγάρωμα το πάτε. Μπράβο ρε, είσαι τρανός ρε. Αγκαλιάσαμε εδώ με τα πολιτάρια λίγο πολύ. Το είδα. Δεν πειράζει, θέλει και αγκαλίτσα στο βουνό. Έλα.
Ανέβηκε ο Αχιλλέας στην Καβάτζα, τώρα λογικά θα το βγάλει. Ενώ έκλεψε, είπαμε 2 φορές. Εμείς κατεβήκαμε κάτω πάλι. Απλά μην το κόψεις και όπου μπορείς παίρνε φόρα. Εντάξει, από εδώ θα βγει. Περίπτωση να με βγει από εδώ. Συνεχίζουμε. Τι συνεχίζουμε? Καθόμαστε. Άιντε. Ήταν το 12.52 μάγκες. 2 ανεβάσματα. Νομίζαμε δεν θα ανέβει ο Αχιλλέας και κατεβήκαμε κάτω. Εντάξει, όχι τέρμα κάτω, αλλά κατεβήκαμε. Είναι όμως αργά μάγκες, έχουμε αργήσει. Η ώρα είναι 11.30 και εμείς είμαστε ακόμα στην αρχή. Όλοι πλέους φοράμε μάγκες πίσω, όλοι, και είναι άντε γεια, άντε γεια, λαστιχάρα φίλοι. Ακόμα όπα, λίγο καλύτερα σήκωσέ το ρε.
Κατέβα και λίγο, σήκωσέ το στην άκρη. Θα πάει από εκεί. Άστο, πάω από εδώ. Τι είναι, μπαμπί? Έχει ξύλο? Μας γάμισε. Ναι, εγώ πάντως το έχω από εδώ. Εγώ το έχω. Ξέρεις, έτσι θα το έπαιρνα και από εκεί έτσι κατευθείαν θα έστρι. Σιγά μην το κάνω μετά το κατέβασμα. Πάμε. Πάμε κάτω. Λίγο. Το κρύβουμε. Εντάξει, δεν ξέρω τι έπαθε ο μπαμπίνος. Ωρε μάγκα. Έχει κατέβει. Δεν ξέρω τι έπαθε. Σκολεύτηκε πολύ. Μα με έκανε χάλια, με έκανε, μιλάμε. Και φεύγουμε πίσω. Ότι δεν μας περιμένει κιόλας, αλλά μας περιμένει. Δεν θα χαλιέσαι, Πάσο. Δεν θα χαλιέσαι.
Μπάμπη, εδώ με φόρα θέλει να μπεις. Καλημέρα. Μπάμπη! Μπάμπη! Λίγο μεσούζα θέλει. Λίγο σήκωσε την μπροστινή και έτσι. Οπ. Μπαμπίνο, λίγο πίσω και έτσι. Δώσ' του. Ωραίος. Ωραίος. Τέλειος. Μπράβο ρε. Ωραίος. Δώσ' το. Δώσε ρε. Λοιπόν, του κολλητού χαρτάκι, χαρτ προς λίγο extreme. Έλα. Ναι. Έχει διάρκεια αυτό. Έχει πολλή διάρκεια. Ναι. Αυτό θέλει φουγγάζι. Κάτσε να κατέβει. Έφυγε ο Μπαμπίνος. Αυτό είναι hard προς extreme, να ξέρεις. Θέλει πολύ παιχνίδι με το σώμα. Τώρα γαμώτο κρυμμένα πράγματα ρε, πως δεν μπόρεσα να τον προσπεράσω. Δεν μπόρεσα να τον προσπεράσω. Με έκαψε τη φόρα. Τώρα θα αρχίζουν τα δύσκολα. Εντάξει, δεν είναι. Θα με δώσει, θα με δώσει.
θα με δώσει. Δεν με χαλάει χατήρια το εργαλείο. Πήγα να προσπεράσω, έφτασα και τον άλλον και πάω να τον προσπεράσω και είμαι πόση ώρα δίπλα του και μπλέατε ένα ξύλο έτσι τον εκκριμένο. Ντάγκ, φιου!